Τέσσερα γερά παιδιά, σκέψη, μπράτσα και καρδιά. Και πάει να τα ξεφορτωθείς. Μα τι πράγμα είναι αυτό, τι θύριο φοβερό. Με τη φόρα που έχει πάρει θα σηκώσει το βουνό. Φίλε, τι θες να κάνεις, θα το ψωμεσιαστείς. Θέλω να κουβαλήσω λίγα ξύλα για το τζάκι. Τι είναι 5 δέντρα για την πλάτη πολύ δύναμη. Και εσείς λεβέντες μου, να συνοσκηθούμε. Από εδώ ο φίλος μου ο Γιάννης, εμένα με λένε Μονόλο. Και εμένα Μαραπάδη. Και από εδώ ο φίλος μας ο Στραβοκαβουράκης. Και για πού το βάλατε τόσο βιαστική, ο φίλος μας ο Γιάννης. Κι ότι εγώ ήμουνα του βασιλιά χαμένου, 7 χρόνια του δούλεψα, δεν μ' είχε πληρωμένο. 7 χρόνια του δούλεψα, δεν μ' είχε πληρωμένο. Σαν τέλειωσε η θητεία μου, γύρεψα τα λεφτά μου, μα εκείνος με το βούρδουλα μέτρησε τα πλευρά μου. Μα εκείνος με το βούρδουλα μέτρησε τα πλευρά μου. Νούμερος 2.555 δουλειές. Αντί να του πληρώσει 2.555 δεκάρε. Πάμε να λογαριαστούμε μαζί του. Μωρέ μπράβο, κουράγιο να τα βάλετε με κοντά μου βασιλιά. Δεν με φέρνετε μαζί σας. Δεν είμαστε 5, δεν νομίζω. Θα δεν θα σας κουβαλήσω μια άλλη μέρα. Δεν βιάζει, ο τίποτα θα αργεί ακόμα. Πέντε φορές πάνω. Έλα μαζί μας και τρομάτα μου βρει. Δρόμο, δρόμο περπατάμε, κι άλλον ένα συναντάμε. Δεν γίνεται η παρέα, είναι η ζωή ωραία. Για κοιτάτε φίλοι, κύριε Ταφιλέα. Έτσι το βασιλοπεδεμένο σαν κοσάρο. Και σημαδεύει με τόξο. Φίλε, πώς τα καταφέρεις και σημαδεύεις με ένα μάτι. Τα καταφέρνω μια χαρά. Σημαδεύω μια μοίρα που στέκεται στο πέρα του μακάρι, στο πέρα πέρα. Μπράβο, σημάδι. Είναι το φυσικό, έτσι. Με φαντάζομαι το όνομά του. Εσείς τι είστε? Από εδώ ο φίλος μας ο Γιάννης. Και από εδώ οι φίλοι μου. Ο Αναφόρης, ο Αναδίθυνος, ο Στραβοκαβουράκης και ο Βαλιδίνο. Και με πάτε όλη παρέα. Να λογαριάσουμε τον βασιλιά χαμένο. Μου έριξε πάνω στην πλάτη 2.555 δουλειές. Έτσι ξεκίνησε τα 7 χρόνια του δούλεψης. Μπράβο, κουράγιο να τα βάλετε με κοντά μου βασιλιά. Με φέρνετε μαζί σας. Θα γίνετε συλλογή τα φίλια. 6 φορές χαρά μου. Έλα μαζί μας. Ο δρόμος θα το βρεις. Το βυσάκι του στον δρόμο. Δρόμο, δρόμο περπατάμε και τραγούδι τραγουδάμε. Τώρα γίναμε πολλοί κι αγκαλιάζουμε. Πιες νερό, να τα λες καλά. Σπύρο, πιες νερό. Κάποιος φωνάζει. Μη μιλάτε, να ακούσουμε τι λέει. Ακούσατε, ακούσατε! Αν δεσποτείας βασιλιά χαμένου, του πολυχρεμένου βασιλιά χαμένου, ο βασιλιάς χαμένος διατάσσει. Έφτασε η ώρα να παντρέψει την κόρη του, την πριγκίπισσα Πολυτρεχάλα. Θα γίνουν αγώνες και όποιος της παραβγεί στο τρέξιμο και ανεβεί ψηλά στην κορφή του βουνού και γεμίσει στο σαμνί του με νερό από τη μυγή και κατεβεί πρώτος, αυτός θα την πάρει γυναίκα του. Μαζί με το βασίλειο του βασιλιά χαμένου. Όσοι θέλουν να λάβουν μέρος να παρουσιαστούν. Ακούσατε, ακούσατε! Την κόρη του βασιλιά, την ξέρω καλά, την Πολυτρεχάλα. Είναι η πιο κακομούνσινη κοπέλα σε όλη τη χώρα. Αλλά κανένας δεν μπορεί να την παράγει στο τρέξιμο. Ο βασιλιάς κάτι θέλει να σκαράσει στο σιούρι.
Γι' αυτό το αντικόρτο και το μισό του Βασίλειο. Φαίνεται πως δεν βρέθηκε άλλος Γιάννης και σκαρφίστηκε αυτό το σχέδιο για να βρει ένα υπηρέτη για 7 ολόκληρα χρόνια. Το βρήκες, το κοιτάμε. Ναι, αλλά πώς? Να, βάζεις την πότα και έρχομαι στο λεπτό με το σταυρί γεμάτο νερό. Ναι, αλλά αν μου δώσει για γυναίκα την κόρη του την πολετριχάλα, όχι και να παντρευτώ αυτή την κακομούτσουνη. Εγώ λέω να παρουσιαστούμε όλοι μαζί και να του πούμε ότι ο Μαραπόδης είναι πρόκειτος να πάρει μέρος στις χώρες του. Και ύστερα βλέπουμε και κάνουμε. Έτσι κι αλλιώς πρέπει να λογαριαστούμε. Νάτος και τελάρης. Ακούσατε, ακούσατε! Ορτάτη και φινάλες, ο βασιλιάς μας σας καλεί σε αγώνες και τρεχάλες. Μισό βασίλειο παίρνετε και την πολτρεχάλα, αν πρώτη τερματίσετε σε τούτη φινάλα. Όχου, συμφορά μου, σε τσιριάζουμε το πρωί. Ίσως άντρας, κορσιάστηκε όλο το πάνω στην πονιά. Κανένας δεν θέλει να παραγγείλει το βασιλοπούλα. Και ο βασιλιάς μου έτρωσε 3.769 φυλές, αν δεν βρω τρομέα. Αχ, η πλατούλα μου,